Λοιπόν, επειδή το άλλο βίντεο έδειξε να έχει πάρα πολύ επιτυχία, θα κάνω ένα άλλο. Και αυτή τη φορά όμως θα είναι ένα vlog. Δηλαδή, θα πάω στον καμπινέ που έχει φως και θα μιλήσω για διάφορα πράγματα, τα οποία είναι λοιπόν, έχω μερικές φορές πρόβλημα να ξεχωρίζω την οδόβουρτσά μου. Συνήθως την μπερδεύω για αυτήν εδώ, η οποία είναι του πατέρα μου. Αυτή εδώ είναι δικιά μου. Αυτή είναι της αδερφής μου. Αυτή εδώ. Ναι. Επίσης, μερικές φορές για λίγο, παραλίγο να πλύνει μια φορά μόνο, παραλίγο να πλύνει τα όνια μου του πατέρα. Αλλά δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Λοιπόν, έχει κάτι χλωρίνες εκεί. Θα ακολουθήσω τη γάτα. Δεν ξέρω αν φαίνεται και πολύ καθαρά αυτή τη στιγμή, αλλά δεν μπορώ να κάνω και τίποτα άλλο. Λοιπόν, τι άλλο να πω, έχω το καφενείο απέναντι και αυτοί οι γερούλιδες απέναντι μετά έχουν κάνει τσουρέκια να πούμε. Δεν ξέρω τι να κάνω. Και εδώ έχει κάποιες καραμέλες που πήρα. Μ' αρέσουν πολύ αυτές. Και ναι. Τώρα για να δούμε τι έχει να φάω. Έχει σάντουιτς, ψωμί και μία σοκολάτα. Δεν σκόχει, θα φάω όλο. Θα φάω ένα αυγό. Λοιπόν, τι άλλο μπορώ να πω. Δεν έχω και πολύ μπαταρία, οπότε δεν κρατήσει και τόσο. Αλλά εντάξει. Λοιπόν. Αυτή είναι η γάτα. Την έχεις ξαναδεί. Και τώρα ρίχνουμε μια πιο προσεγμένη ματιά στο δωμάτιό μου. Εδώ έχω πεταμένα χαρτιά. Παντού. Εδώ έχω ένα χυμό, δεν φαίνεται και τόσο. Αυτός εδώ είναι. Ο οποίος είναι από τα Χριστούγεννα εδώ και δεν έχω ιδέα τι γίνεται εκεί μέσα. Βρωμάει. Εδώ είναι τα βιβλία μου. Πολλά πεταμένα. Είναι εξάλλητα. Λεφτά. Λοιπόν, εδώ έχει ακόμα πεταμένες κάλτσες και όλα τα σχετικά. Άρα δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Ακουστικά έχει εδώ πέρα ακόμα τα τετράδια που έγραφα πριν. Εδώ είναι το πατζούρι, δεν ξέρω γιατί το δείχνω. Λοιπόν, αυτό το ράφι τώρα. Μέσα έχω μπαντάζ από το kickboxing. Έχω το PSP που παρεπιπτόντως έχει χαλάσει. Του ρίξα μια κουτουλιά όταν έπαιζα Pro και χάλασε. Εδώ είναι η θήκη από τα γυαλιά μου. Εδώ είναι κάτι driver από ένα μικρόφωνο. Αν παρατηρήσεις καλά τι λέει εδώ. Αυτό μου το έδωσε ένας φίλος μου. Δεν ξέρω από πού το πήρε. Αλλά ναι, λέει αυτό. Ναι. Πιο πέρα έχω τη θήκη από τα παλιά μου τα γυαλιά. Έχω το κινητό. Αυτό που πιστεύω είχα και στην κατασκήνωση. Αυτό. Με αυτό ήταν που μιλούσαμε το καλοκαίρι. Και γι' αυτό έγραφα τόσο αστραπιαία, επειδή είχε το πληκτρολόγιο. Εδώ γενικά έχω γράψει ό,τι να είναι. Το καπέλο ακόμα εδώ. Τι άλλο, αγγλικά. Όλο αυτό βιβλίο έχουμε. Μια pay safe. Για το LOL. Τα εξεταστικά, τα χαρτιά. Ένα κουτί από Pringles που μέσα έχει τα λεφτά μου και κάτι πατατάκια. Κομματάκια από puzzle.
Επειδή αυτή η υδρόγειο σφαίρα είναι puzzle και τη χάλασα και τώρα δεν μπορώ να τη φτιάξω. Τώρα η ντουλάπα μου δεν φαίνεται, αλλά κάτι θα βρω να κάνω. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Δεν μπορώ να... Όχι, δεν φαίνεται τίποτα. Αυτό το πράγμα. Μα ήταν πρωί, μπορώ να σας το δείξω καλύτερα, αλλά δεν μπορώ. Λοιπόν, ας πάμε πάλι εδώ. Δεν ξέρω τι να πω. Οπότε... αυτό, αν θυμάσαι, από πέρυσι το καλοκαίρι, ήταν αυτό που φορούσα. Και... ναι, μυρίζει ωραία, αλλά άδειασε. Μυρίζει αέριο. Λοιπόν, εδώ έχω μία κολόνια. Εδώ έχω άλλη μία κολόνια. Εδώ έχω άλλη μία. Έχω άλλη μία εδώ. Κάτω εδώ δικόνι μου που κάποιος πολύ έξυπνος το έκοψε και τώρα δεν μπορώ να το βγάλω. Η οντόβουρτσά μου, η οντόκρεμα, ο πυλός μου, το κερί, το κοσμητικό, κάτι που μου είναι ξεβάφτη η αδερφή μου, η βούρτσα μου, η ιστορική βούρτσα μου, αυτή που πιστεύω την είχα και πέρυσι. Ναι. Που πάνω έχει μαλλιά. Πάλι η αδερφή μου θα γνωριζόταν με την βούρτσα μου. Πάλι πολύ μάλιστα. Εξερφάκι. Κάτι άπλυτα που δεν νομίζω να σε ενδιαφέρουν και τόσο. Η μπανιέρα, το σαμπουάν, το σφουγγάρι μου είναι αυτό εδώ. Μην ρωτάς γιατί είναι άσπρο, δεν είχε μπλε. Μία στέκα, τώρα θα σου δείξω πόσο υπέροχος είμαι με στέκα. Δεν ξέρω γιατί το κάνω αυτό στον εαυτό μου. Δεν ξέρω να φοράω. Παρό. Περίμενε. Ορίστε. Αυτή τη στιγμή έχει κάτσει πάνω πίσω στα μαλλιά μου. Αλλά εγώ προτιμάω να φοράω έτσι. Ναι. Αυτό θα το ανεβάσω σήμερα που είναι Κυριακή. Να ανεβάσω τη Δευτέρα. Ναι. Επειδή δεν έχω PC αυτή τη στιγμή και γιατί το κρατάω το κινητό δεν ξέρω. Ναι, και δεν έχω PC και δεν ξέρω τι θα κάνω. Βρύση. Είναι πολύ μεγάλο, αλλά θα κάνει κάνα μισάωρο. Οπ, η γάτα πάλι. Πάω στην κουζίνα. Εδώ είναι το περιεχόμενο του ντουλαπιού που δεν έδειξα την άλλη φορά, το ξέχασα. Δεν φαίνεται πάλι. Το φαγητό της γάτας μου είναι αυτό. Πάνω έχει ένα σίδερο που κανείς δεν το χρησιμοποιεί. Η μία μπανάνα είναι ακόμα εκεί. Το πλυντήριο που κανείς δεν πήρε απόφαση να το αδειάσει. Μια σαλάτα, κάτι καραμίδια εδώ. Μαρμελάδες. Άδειο. Πιστεύω ακόμα δεν φαίνεται έξω. Και την άλλη φορά προσπάθησα, αλλά απέτυχα κατά οδός. Αυτή τη φορά φαίνεται καλύτερα. Όχι, εξακολουθεί να μην φαίνεται τίποτα. Κάτσε άμα να ανάψω το φως. Wow, πολύ διαφορά. Μόνο αυτό φαίνεται. Τίποτα άλλο. Πραγματικά τίποτα δεν φαίνεται. Cornflakes. Ένας πίνακας. Λοιπόν, εδώ έχει ενδιαφέρον τα πράγματα. Τσάγια, μερέντα. Άστο για μετά αυτό. Καφές. Μέλι που έχει κάτσει εκεί κάνα τρίμηνο. Και τώρα πρέπει να κλείσω γιατί ακούω κάποιον να έρχεται και δεν μ' αρέσει. Οκ, τα λέμε.